Εξιδωτερώστε τους φρουρούς του Dr. Black. Πες πως έγινε ήδη. Εγώ θα σταματήσω τον Λοκ και τον Λόντ πριν του παραδώσουν αυτό το πράγμα. Δεν έχουμε ιδέα τι κάνει αυτό το πράγμα, Eli. Θα μπορούσε απλώς να φτιάχνει φαγητό. Εγώ αμφιβάλλω γι' αυτό. Πολύ καλό, Μπάνκερ! Πάμε! Εντάξει, Σπίνερ. Χα! Ωραία τους τακτοποίησες. Μπέρπι, σειρά σου. Τζούλς, μετά εσύ. Αντίο, παιδιά. Βλέπω όμως ότι ακόμα δεν σταμάτησες τον Λοκ και τον Λόντ. Είπα να περιμένω και εσάς για να τους διαλύσουμε μαζί. Είναι μάλλον λάθος κατάλαβες. Μάλλον εμείς είμαστε που θα διαλυθούμε. Σλακτέρα, η υπόγεια πόλη. Το ταξίδι της επιστροφής. Κράτα τα ενωμένα, Τσίλερ. Είστε όλοι καλά? Ναι, χάρη στο Τσίλερ. Eli, πρέπει να φύγουμε. Αν ο Λοκ και ο Λόντ πάνε το κουτί στο Black. Το ξέρω. Μπέρπι, θα σας ξαναβρούμε στο καταφύγιο. Σίγουρα πολύ πριν πάμε εμείς. Τα σαλιγκάρια πρέπει να έχουν τον δικό τους μυστικό τρόπο να κινούνται στη Σλακτέρα. Και αυτόν τον τρόπο αρνούνται να το μοιραστούμε τον πρώτο. Hey, πρόσεχε τι κάνεις, ηλίθιε! Eli, απομακρύνονται! Θα δυσκολευτώ να τους σταματήσω με το Glimmer και το Suns. Τότε επίτρεψέ μου. Δώσ' τους να καταλάβουν, Blaster. Μη γυρίσεις πίσω. Θα μιλήσω εγώ στο Black. Γιατί δεν το έκανες αυτό νωρίτερα! Δεν ήθελα να το ανατινάξω. Αφού ο Λοκ και ο Λόντ δεν θα πάνε στο δεύτερο Black, μάλλον κερδίσαμε εμείς. Αν και θα ήθελα να το γιορτάσω και με τα υπόλοιπα σαλιγκάρια μου. Μην ανησυχείς, Eli. Τα σαλιγκάρια πάντα βρίσκουν τον δρόμο της επιστροφής. Ναι, έχεις δίκιο. Είμαι σίγουρος πως όταν φτάσουμε ο Μπέρπι και οι άλλοι θα είναι ήδη στο καταφύγιο. Θα έχουν αράξει και θα χαλαρώνουν.
Έχουμε περάσει από αυτό το σπήλαιο πολλές φορές όταν επιστρέφουμε σπίτι. Αλλά σήμερα δείχνει διαφορετικό. Πράγματι! Την τελευταία φορά που πέρασα η πόλη ήταν χορτάτη και ευτυχισμένη. Κι έτσι ήταν, ξένε, τουλάχιστον μέχρι που ήρθε ο Μάντς. Ο Μάντς? Ήρθε στην πόλη, μεγάλο σαν βουνό και χαζό σαν κούτσουρο και έφαγε όλα τα αποθέματα των τροφίμων. Και γιατί δεν του δώσατε μια κλωτσιά, ξέρεις, στο μπισινό? Γιατί κανείς δεν χτυπάει το μάτς. Εσύ και τα σαλιγκάρια σου προκαλείτε το μάτς σε μονομαχία. Αν φύγεις από αυτό το σπήλαιο και δεν ξαναγυρίσεις όταν σε νικήσω, τότε ναι. Σε προκαλώ. Ηλάη. Όχι τώρα, Τρίξη. Μιλάω άγρια. Τρίξη, τι? Τα σαλιγκάρια σου. Σου λείπουν μερικά. Το ξέχασες? Κανένα πρόβλημα. Θα σου δανείσω τον Μπλάτζο. Και ο Πρόντο θα σου κάνει την τιμή να πολεμήσεις με τον Φλατουλορίνκους και την απέσια μυρωδιά του. Όχι! Όχι, αντικαταστάτες! Είπες ότι εσύ και τα δικά σου σαλιγκάρια θα παλέψετε με το μάτς. Και αυτό ακριβώς θα κάνεις. Αυτό συμφώνησες, Ηλάη? Και όταν ο Μάντς νικήσει τον Ηλάη Σέιν, ο Μάντς θα είναι ο βασιλιάς των σπηλαίων. Πολύ έξυπνη κίνηση, Ηλάη. Τώρα θα πρέπει να μονομαχήσω με έναν τύπο με φυσική οθήκη γεμάτη σφυριά, ενώ ο Μπέρμπι και οι άλλοι θα έχουν φτάσει σπίτι και θα κάνουν μπάνιο. Θα προλάβετε να πάτε στο καταφύγιο και να γυρίσετε με τον Μπέρμπι και τα άλλα σαλιγκάρια? Πες πως φτάσαμε, Ηλάη. Περίμενε! Ποιος Μπέρμπι και τα άλλα σαλιγκάρια? Ο Μάντς το είπε ήδη. Όχι αντικαταστάτες. Ο Μπέρμπι είναι δικός μου. Απλώς δεν είναι εδώ. Ακόμα. Τι κρίμα! Γιατί θα παλέψουμε τώρα! Ώρα για τη θρυλική καθυστέρηση των Μολενόιντ. Είμαι σίγουρος ότι απόλαυσες αυτά τα ζουμερά μπουτάκια. Πιστεύω ότι ένα ξεδιψαστικό επιδόρπιο θα γέμιζε και τις τελευταίες γωνίες στο εντυπωσιακό στομάχι σου. Ναι! Ο Μάντς το πιάσε. Δοκιμάζει τη θρυλική καθυστέρηση το Μόλενοϊντ. Λοιπόν, δεν θα πιάσει. Ο Μάντς είναι πολύ έξυπνος. Βέβαια. Είσαι και μετριόφρον. Ευχαριστώ, Πρόντο. Εγώ συμφώνησα με τη μονομαχία. Ο Γκλίμερ και ο Σάντς μπορεί να μην έχουν τόση δύναμη πυρός όσο ο Μπέρμπι και ο Τζούλς, αλλά μπορούμε να τον κρατήσουμε μέχρι να γυρίσουν ο Κόρτ και η Τρίξη. Κανένα πρόβλημα, έτσι?
Συγγνώμη, ξεκινήστε. Βολή! Εντάξει, ίσως να έχουμε ένα μικρό προβληματάκι. Αυτό είναι η Λάρη! Νομίζω πως αρχίζει να τον εξαντλείς! Έπεσε στη λάσπη. Ναι, και εσύ έπεσες στην παγίδα μου. Γεια στον Γκλίμερ, δώσ' του να καταλάβει. Μάλιστα, αυτό μπορείς να του δώσεις. Προσέχετε που πάτε! Όταν του πούμε ότι καταστρέψαμε το κουτί του! Εννοείς όταν του πω ότι εσύ έφταιγες. Φαντάζομαι θα μας ταΐσεις τα γκουλ του. Αδελφέ μου, πιστεύω ότι η τύχη μόλις μας χαμογέλασε. Γιατί δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα έδινε μεγαλύτερη χαρά στον Dr. Black από το να μεταλλάξει το καλύτερο σαλιγκάρι του Eli Sane σε κουλ. Τον έπιασα! Εκεί! Πιάστο! Τώρα σε έπιασα, καυτερούλη! Ωραία! Θέλω ένα ζευγάρι μπότες. Κυνήγα τα σοΐφια, αλλιώς θα το μετανιώσεις! Καμιά φορά δεν πιστεύω πως έχουμε συγγένεια. Εκεί! Στην τσάντα! Στην άκρη, στην άκρη! Παραπαθείτε σαλικάρια! Δεν το κλείνεις λιγάκι, γιαγιά! Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε εδώ. Λάθος τσάντα, φωστήρα, και λάθος μέρος θα έλεγα, παιδιά.
Πού νομίζετε ότι πηγαίνετε? Θα πάμε όπου θέλουμε, μπάτσι του εμπορικού. Την έχασα, αδελφέ μου! Όχι για πολύ. Λοιπόν, να ένα ωραίο ρομποτέρας. Αυτό είναι η Λάη. Αν τα σαλιγκάρια σου είναι άχρηστα, χτύπαμε κάτι άλλο. Α, και είσαι κούκλος. Τα σαλιγκάρια μου δεν είναι άχρηστα. Πρέπει να σκεφτώ ποια είναι η σωστή τους χρήση. Κάνε τη δουλειά σου, Σαντς. Αυτά παθαίνεις όταν τα βάζεις με το Σαντς. Είμαι βέβαιος ότι ο Δόκτορας Black θα ήταν εξίσου ικανοποιημένος αν του πηγαίναμε έστω τα κεφάλια των σαλιγκαριών του Σέιν. Ειδικά εκείνο που καίει. Μήπως εμποδίζουμε? Μη στριφογυρίζεις τόσο! Ο Μαντς θα σε αποτελειώσει! Παιδιά, τα καταφέρατε. Κρατήθηκαμε μέχρι να φτάσει στο υπηκό. Πάνω στην ώρα. Δεν θα αντέχαμε λεπτό παραπάνω. Πού είναι ο Μπέρμπι? Λυπάμαι, Ηλάη. Μα αν δεν ήρθε τότε... Ίσως να μην μπορούμε να νικήσουμε. Είστε έτοιμοι να πέσουμε προσπαθώντας? Μπέρμπι, Τζούλς, δεν το πιστεύω. Ήρθατε εδώ. Ναι. Και οδηγούν και μέκα. Οδηγούν τα σαλιγκάρια. Φαίνεται ότι του Ηλάη οδηγούν. Αυτά είναι τα σαλιγκάρια σου. Ναι. Αποκλείεται. Κρατήθηκες τόση ώρα με δύο άχρηστα. Ο Μαντς δεν πολεμάει με τέτοια σαλιγκάρια. Ο Μαντς φεύγει από εδώ. Μην τον ακούτε. Εσείς δεν είστε άχρηστα. Με κάνατε περήφανο. Χαίρομαι που είσαστε καλά. Μα πού ήσασταν? Προφανώς χάζευαν εδώ και εκεί.
Αυτό κάνουν πάντα τα σαλιγκάρια όταν δεν τα βλέπεις. Όμως, για καλή σας τύχη τεμπέλικα σαλιγκάρια, ο Πρώτο ήταν εδώ για να χρησιμοποιήσει την ευφυΐα του και να μας σώσει όλους. Αλλά τι κάνατε εσείς, τεμπελιάζατε εδώ και εκεί και χαζεύατε.